Δόξα σε Θεό ημαδόξα. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητο, πνεύμα τη αληθεία σου πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνω, θησαυρό των αγαθών και ζωή χορηγό, ελθέ και σκήνο εν ημί, και καθάρισον ημάς από πάση και λίδο και σώσον αγαθέτε ψυχά ημών. Χαίρετε αδερφοί μας. Συνεχίζουμε και σήμερα τα μαθήματα για την βαλκανική ιστορία. Ωραία. Σας χαιρετώ όλες και απόψε, αδελφές. Βλέπω δεν έχει μπει κάποιος αδελφός. Μόνο κυρίες έχουν μπει απόψε. Λοιπόν, θα δούμε τώρα λίγο συνοπτικά κάποια γεγονότα από την εποχή του Αγίου Κωνσταντίνου και έπειτα που έχουν σχέση με τα Βαλκάνια, και λέω συνοπτικά γιατί αυτά πλέον, ιδίως αυτή την εποχή, μπορεί να τη βρει κανείς μέσα από πολλά βιβλία, έτσι, πρώιμης βυζαντινής ιστορίας, ιστερορωμαϊκής, πρώιμης βυζαντινής, παλαιοχριστιανικής, όπως αλλιώς λέγεται. Οπότε δεν θα αναφερθούμε να κάνουμε αναλυτικά, ας πούμε, όλα τα ιστορικά γεγονότα που συνδέονται με τα Βαλκάνια στον 4ο, στον 5ο αιώνα, ας πούμε. Θα επισημάνουμε έτσι κάποια βασικά στοιχεία και πάλι. Όπως είχαμε πει και την περασμένη φορά, μέσα στον μεγάλο αριθμό των Βαλκάνιων αυτοκρατόρων που ανέλαβαν το θρόνο της Ρώμης, διοικητικά βέβαια, γιατί κάποιοι από αυτούς, όπως είπαμε, ούτε καν που επισκέφτηκαν ποτέ τη Ρώμη, αν πέρασαν για πολύ λίγο. Όπως είπαμε, η Ρώμη τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν πάβει να είναι πρακτικά η πρωτεύουσα του Ρωμαϊκού κράτους, φεύγει από τα χέρια των Ρωμαίων πια η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και περνάει σε σχεδόν ολοκληρωτικό βαθμό στα χέρια των Βαλκανικών φυλών, οι οποίοι αναδεικνύουν τους περισσότερους αυτοκράτορες και επανδρώνουν ένα πολύ μεγάλο μέρος του Ρωμαϊκού στρατού. Από τα Δυτικά Βαλκάνια, την πρώην Ιουγκοσλαβία δηλαδή, μέχρι την ανατολική πλευρά, μέχρι τα παράλια του Εύξηνου Πόντου, στη Βουλγαρία και στην Ρωμανία. Ένας από αυτούς είναι και ο πατέρας του Αγίου Κωνσταντίνου, ο Κωνσταντιος ο Χλωρός, έτσι λοιπόν, ο οποίος παντρεύεται την Αγία Ελένη και γεννούν στην Ναϊσό, στην Νης της σημερινής Σερβίας, τον Άγιο Κωνσταντίνο, γύρω στο 275 μετά Χριστόν. Οπότε ο Άγιος Κωνσταντίνος είναι ουσιαστικά ένας Ελληνοθρακιώτης. Είναι ο πατέρας του από τα θρακικά φύλλα της κεντρικής Βαλκανικής, του κέντρου, ας πούμε, των Βαλκανίων, οι οποίοι στις παλαιότερες εποχές ονομάζονταν Δάρδανοι, λέγομαι περιοχή της Δαρδανίας. Λοιπόν, βέβαια πρέπει να διευκρινίσουμε, εννοείται, ότι πλέον, θα το δούμε και με ένα παράδειγμα στη συνέχεια, δεν σκέφτονται όλοι αυτοί οι βαλκανικοί πληθυσμοί, οι οποίοι μπαίνουν στο Ρωμαϊκό στρατό και φτάνουν και σε ψηλά αξιώματα, δεν σκέφτονται πια ότι είναι θρακιώτες, ότι είναι απόγονοι κάποιου αρχαίου θρακικού φύλου, αρχαίου βαλκανικού φύλου, αλλά νιώθουν πλέον ότι είναι Ρωμαίοι. Κάποιοι από αυτούς σίγουρα θα μιλούσαν ακόμα, έστω σαν παιδιά, έστω σαν μητρική γλώσσα, θα είχαν κάποιες από τις αρχαίες θρακικές διαλέκτους που δεν μας σώθηκαν μέχρι σήμερα, δεν τις γνωρίζουμε, πέρα από ελάχιστες λέξεις. Λοιπόν, κάποιοι από αυτούς μπορεί ήδη να άκουσαν όταν μεγάλωσαν στο σπίτι τους, στο χωριό τους και κάπου στα Βαλκάνια, να μιλούσαν ήδη λατινικά περισσότεροι από τους γονείς τους.
Ο Άγιος Κωνσταντίνος βέβαια είχε το προνόμιο ότι είχε μητρική γλώσσα και τα ελληνικά και τα λατινικά. Μπορεί να ήξερε, ίσως να ήξερε και τη θρακική γλώσσα, ας πούμε, που μιλούσαν εκεί στην περιοχή του, αλλά ίσως και να μην την έμαθε ποτέ, δεν το ξέρουμε αυτό. Λοιπόν, και πλέον, βλέπουμε, αυτοί οι βαλκανικοί λαοί, οι οποίοι στο παρελθόν αντιτάχθηκαν με τεράστιες αιματηρές μάχες ενάντια στους Ρωμαίους, τελικά οι ίδιοι αποκτούν ρωμαϊκή συνείδηση. Νιώθουν ότι είναι Ρωμαίοι, ότι ανήκουν στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, τους ανήκει αντίστοιχα η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Οπότε λίγο ξεθοριάζει το αρχαίο βαλκανικό στοιχείο, οι αρχαίες βαλκανικές γλώσσες, οι αρχαίες θρακικές διάλεκτοι. Είμαστε στο τέλος πια. Το μόνο που απομένει βέβαια, που δεν αλλοιώνεται στην πορεία του χρόνου, εννοείται το ελληνικό έθνος με την ελληνική γλώσσα, καθώς όπως είπαμε οι Ρωμαίοι ποτέ δεν επιχείρησαν να αντικαταστήσουν την ελληνική γλώσσα με τη λατινική γλώσσα. Όπου μιλούσαν οι λαοί, οι πληθυσμοί ελληνικά, οι Ρωμαίοι για καλή μας τύχη το σεβάστηκαν. Και το ίδιο το ρωμαϊκό κράτος σε όλες τις ελληνόφωνες περιοχές χρησιμοποιούσε και την ελληνική γλώσσα. Και όπως είπαμε, η λατινική γλώσσα στα Βαλκάνια κυριάρχησε στις περιοχές κοντά στο Δούναβι και ήταν σε αρκετά, έτσι, να το πω έτσι χαριτολογώντας, ανταγωνιστική προσπάθεια με την ελληνική γλώσσα στις περιοχές που περνούσε η Εγνατία Οδός, που υπήρχε αντίστοιχα ρωμαϊκό στρατός, υπήρχε ακόμα το ρωμαϊκό στοιχείο. Δηλαδή αυτές οι δύο, να τα φανταστούμε στο μυαλό μας το χάρτη, αυτές οι δύο γραμμές, η γραμμή των συνόρων του Δούναβη, οι παραδουνάβιες περιοχές, και η γραμμή της Εγνατίας Οδού, η οποία διέσχιζε τη Μακεδονία, ανέβαινε στα Σκόπια και από εκεί περνούσε στη Βόρεια Αλβανία και από εκεί μετά από την παραλία περνούσαν απέναντι στην Ιταλία. Ήταν τα δύο σημεία όπου είχε δυνατή παρουσία η λατινική γλώσσα. Αν δεν υπήρχαν και αυτά, όλα τα Βαλκάνια στην κυριολεξία θα είχαν εξελληνιστεί. Όλοι θα μιλούσαν ελληνικά. Αν δεν υπήρχαν αυτές οι δύο ζώνες λατινοφωνίας, ας το πούμε έτσι. Στην κυριολεξία θα είχαν σβήσει όλες, θα είχαν αντικαταστεί. Αυτό που έγινε δηλαδή στη Μικρά Ασία. Στη Μικρά Ασία έσβησε οριστικά γρήγορα όπου υπήρχε έστω και λίγο λατινική γλώσσα και όλοι μιλούσαν ελληνικά πλέον. Δεν έγινε το ίδιο στα Βαλκάνια, λόγω αυτής της παρουσίας του ρωμαϊκού στρατού. Έτσι λοιπόν και ο ίδιος ο Άγιος Κωνσταντίνος νιώθει Ρωμαίος, εννοείται ότι γνωρίζει ότι η μητέρα του είναι Ελληνίδα, έχει και το ελληνικό στοιχείο μέσα του, και αυτό συνεχίζει πλέον και στους διαδόχους του Αγίου Κωνσταντίνου, ανάμεσα στους οποίους είναι και η πιο θλιβερή περίπτωση ο Ιουλιανός, που είναι συγγενής ανιψιός περίπου του Αγίου Κωνσταντίνου, ο οποίος, όπως λέει ο Άγιος Γρηγόριος, για τις αμαρτίες των χριστιανών της εποχής πήρε το θρόνο και έγινε Ρωμαίος Αυτοκρατόρας, αυτός ο ανάξιος άνθρωπος, αυτός ο παρανοϊκός άνθρωπος, το 361 μετά Χριστόν. Ο ίδιος ο Ιουλιανός είχε για μητρική γλώσσα τα ελληνικά. Αργότερα έμαθε λατινικά και από κάποια συγγράμματά του κάνει μια εντελώς απαξιωτική αναφορά στους προγόνους του, ενώ ξέρει εννοείται ότι οι πρόγονοί του ήταν θρακιώτες από την κεντρική Βαλκανική, από εκεί κατάγονταν, ας πούμε, οι παππούδες του και οι γιαγιάδες του. Ο ίδιος σε ένα σημείο, δεν θυμάμαι ακριβώς να σας το μεταφέρω πώς το έχω βρει, λέει ότι εκεί που ήταν ο τόπος καταγωγής μου, λέει, ήταν κάτι βάρβαροι άνθρωποι, κάτι απολύτιστοι, κάτι έτσι
χωριάτες που δεν ήξεραν ούτε να μιλήσουν, δεν ήξεραν γράμματα, δεν ήξεραν τίποτα. Κάτι ασήμαντοι άνθρωποι. Έτσι βλέπουμε λοιπόν πώς σκέφτεται ένας Ρωμαίος, ας το πούμε αυτό, ήταν Ρωμαίος αυτοκράτορας του 4ου αιώνα, απέναντι στον ίδιο τον λαό, την ίδια τη φυλή από την οποία προήλθε. Έχει εντελώς εχθρική πλέον στάση. Και απλά δηλαδή δεν νιώθει ότι είναι θρακιώτης, ας πούμε, θρακικής καταγωγής ο Ιουλιανός. Μιλάει και με καλά όλους, σχεδόν σε όλους όσους αναφερόταν ο Ιουλιανός, τους έβριζε βέβαια, τους κακολογούσε. Ανάμεσα σε αυτούς λοιπόν είναι και οι συγγενείς του και οι πρόγονοι του από τα Βαλκάνια. Πάντως αυτό δείχνει γενικότερα την νοοτροπία εκείνης της εποχής, ότι όποιος είναι Ρωμαίος πολίτης είναι κάτι το πολύ σπουδαίο, όποιος ανήκει όμως σε αυτές τις ντόπιες ταπεινές, τις αγράμματες φυλές, είναι κάτι κατώτερο. Ήτανε μια καθαρά ρατσιστική αντίληψη που είχαν σε πολύ μεγάλο βαθμό οι Ρωμαίοι, και έτσι δικαιολογούσαν και τις κατακτήσεις κατά βάση που έκαναν οι Ρωμαίοι. Παντού έλεγαν ότι εμείς έχουμε ανώτερο πολιτισμό σαν Ρωμαίοι και πάμε να κατακτήσουμε αυτές τις βάρβαρες φυλές, αυτούς τους αγριανθρώπους, για να τους εκπολιτήσουμε. Ήταν το γενικότερο σύνθημα όλων των Ρωμαίων στρατηγών, ότι εμείς με το να τους κατακτήσουμε αυτούς τους ανθρώπους, να τους υποτάξουμε, τους βοηθάμε να ενταχθούν σε έναν ανώτερο πολιτισμό, να φύγουν από την κατάσταση της βαρβαρότητας στην οποία βρίσκονται. Και αυτό βλέπουμε ότι συνεχίζεται, δεν σβήνει αυτή η ρωμαϊκή αντίληψη και δικαιολογία ταυτόχρονα, αυτή η δικαιολογία που χρησιμοποιούσαν για να δικαιολογήσουν τους κατακτητικούς πολέμους που έκαναν. Μετά τον Ιουλιανό έχουμε έναν ακόμα Βαλκάνιο αυτοκράτορα, έναν από τους χειρότερους δυστυχώς, ο οποίος ήταν ο Βάλης, ο Βάλενης ή Ουάλης, όπως αλλιώς τον βρίσκουμε στα κείμενα, ο οποίος ανέλαβε λίγο μετά τον Ιουλιανό και ήταν ένας από τους πιο φανατικούς αριανούς αυτοκράτορες, ίσως πιο φανατικός αριανός από όλους τους αυτοκράτορες, κατά δύο και με μίσος τους Ορθόδοξους, είτε επισκόπους είτε απλούς χριστιανούς, για πραγματικό μίσος εναντίον της Ορθοδοξίας. Και όπως βλέπουμε και από αυτός ήταν γεννημένος συγκεκριμένα, ξέρουμε και το τόπο ακριβώς της γέννησής του Βάλεντα, ήταν στη σημερινή Κροατία γεννημένος, στο Βινκόφσκι της Κροατίας. Κοντά δηλαδή στο σημείο που είναι σύνορα σήμερα Κροατία, Σερβία και από πάνω Ουγγαρία. Σε εκείνο το σημείο της Βαλκανικής είχε γεννηθεί και εκείνος εννοείται, όπως είπαμε πριν, δεν ένιωθε Θρακιώτης ή Δαλματός ή Ηλυριός, ένιωθε Ρωμαίος 100%. Λοιπόν, και βλέπουμε από το βίο του Αγίου Ισαακίου, γιορτάζει αν δεν κάνω λάθος στις 3 Αυγούστου, ότι ο Θεός του έδωσε μια ευκαιρία να μετανοήσει και να μην καταστραφεί και αυτός και γενικότερα να φέρει καταστροφές με το αντιορθόδοξο μίσος που είχε. Και είμαστε στην εποχή στο 378 μετά Χριστόν, όπου πλέον στα όρια των Βαλκανίων έχουν κάνει την εμφάνισή τους οι Ούνοι. Μέχρι τώρα λοιπόν βλέπαμε ότι από την Κεντρική Ασία έρχονταν τα σκυθικά κυμεριακά φύλλα, όλοι αυτοί οι φυλές των σκυθών
που, όπως έχουμε πει, είναι απόγονοι του Γομέρ από την Παλαιά Διαθήκη και ξαδέλφου του Ιώνα, του πρώτου Έλληνα. Λοιπόν, τώρα για πρώτη φορά δεν έρχονται πια απόγονοι του Νόε, έρχονται απλά απόγονοι του Αδάμ. Έρχονται για πρώτη φορά λοιπόν τουρκομογγολικά φύλλα, τα οποία παίρνουν τη σκητάλη, θα λέγαμε, στην παγκόσμια ιστορία. Τα ιρανικά φύλλα, σκυθικά ιρανικά φύλλα, αρχίσουν πλέον να παρακμάζουν και στο προσκήνιο της ιστορίας μπαίνουν οι τουρκομογγολικές φυλές. Και έτσι λοιπόν εμφανίζονται οι περίφημοι Ούνοι από την Κεντρική Ασία, από τα σύνορα περίπου που είναι σήμερα Μογγολία και Κίνα. Εμφανίστηκαν, υπολογίζεται, γύρω στο 375 μετά Χριστόν οι Ούνοι, οι οποίοι ακολουθούσαν σε μεγάλο βαθμό, είχαν μιμηθεί τον πολιτισμό των Σκυθών σε πάρα πολλά στοιχεία, στην ιππασία, στην τοξοβολία, στην ενδυμασία ακόμα, στις άμαξες. Αντέγραψαν πάρα πολλά από τους Σκύθες. Γι' αυτό και πολλοί οι ιστορικοί της εποχής ονομάζουν, του 4ου αιώνα μετά Χριστόν, ονομάζουν Σκύθες τους Ούνους, γιατί έβλεπαν πάρα πολλές ομοιότητες με τους αρχαίους Σκύθες. Εμφανίζονται λοιπόν οι Ούνοι, εμφανίστηκαν για πρώτη φορά στην Ανατολική Ουκρανία, από εκεί άρχισαν από τις στέπες, εκεί άρχισαν να κάνουν επιδρομές λοιπόν, τις πρώτες έτσι επιδρομές στο ευρωπαϊκό έδαφος, και με το δυναμισμό που είχαν και την αγριότητα κατάφεραν να αρχίζουν να κατακτούν τη μία φυλή μετά την άλλη. Από όσες ζούσαν εκεί στις στέπες της Ουκρανίας και Ρωσίας, τα ευρωπαϊκά φύλλα, και προχώρησαν από την Ουκρανία στη σημερινή Μολδαβία, στην Ρουμανία, και έφτασαν σχεδόν μέχρι τα ρωμαϊκά σύνορα του Δούναβη. Λοιπόν, τα γερμανικά φύλλα αντίστοιχα που είχαν, όπως είχαμε πει, είχαν εμφανιστεί νωρίτερα, είχαν καταλάβει αυτά τα σημεία στα Ανατολικά Βαλκάνια, νικήθηκαν και αυτοί από τους Ούνους και άλλοι υποδουλώθηκαν, όπως οι Οστρογότθοι, και άλλοι όπως οι Βυσιγότθοι, πανικοβλημένοι, ζήτησαν από το Ρωμαϊκό κράτος, Ρωμαϊκή Αρχή, να τους επιτρέψει να περάσουν το Δούναβι, από τη σημερινή Ρουμανία δηλαδή, και να περάσουν στη σημερινή Βουλγαρία, που ήταν η Ρωμαϊκή Επαρχία πλέον, που ξεκινούσε το Ρωμαϊκό κράτος, νότια του Δούναβι, από τη σημερινή Βουλγαρία δηλαδή. Αλλά δυστυχώς τόσο η αγριότητα αυτών των αρχαίων γερμανικών φύλων των Βυσιγότθων, όσο και η δική μας η ελληνορωμαϊκή κακή αντιμετώπιση αυτών των ανθρώπων, που τους αντιμετώπισαν δυστυχώς σαν ζώα, με αυτή την υπεροψία ότι εμείς είμαστε οι ανώτεροι πολιτισμένοι, εσείς είστε τα βάρβαρα, τα ζώα, τα κτήνη, δημιούργησε αμέσως ένταση, με το που μπήκαν δηλαδή στα ρωμαϊκά εδάφη της Θράκης πλέον, της σημερινής Βουλγαρίας, οι Βυσιγότθοι, με αποτέλεσμα να αρχίσουν οι πρώτες αιματηρές συμπλοκές ανάμεσα σε Βυσιγότθους και Ρωμαίους. Έτσι λοιπόν κινήθηκε με το που τα έμαθε αυτά ο Βάλης, μάζεψε αμέσως το Ρωμαϊκό στρατό, ξεκίνησε από την Κωνσταντινούπολη, έφτασε μέχρι την Ανδριανούπολη και κοντά στον Εύρο, για να συγκρουστεί με τους Βυσιγότθους.
Και εκεί λοιπόν, στην παραμονή της μάχης που έγινε και αρχές Αυγούστου του 378, κοντά στον ποταμό Εύρο, στην Ανδριανούπολη, εκεί λοιπόν επισκέφτηκε στο στρατόπεδο των Ρωμαίων τον αυτοκράτορα ο Άγιος Ισαάκιος, τον οποίον τον είχε φωτίσει ο Θεός και του μετέφερε το εξής μήνυμα. Του λέει: «Βασιλιά, άνοιξε τις εκκλησίες των Ορθοδόξων που έχεις κλείσει, που πολεμάς τόσα χρόνια την Ορθοδοξία. Άνοιξε τις εκκλησίες των Ορθοδόξων, άφησε τους Ορθόδοξους να λειτουργούνται χωρίς εμπόδια στις εκκλησίες, στους ναούς τους, μην πολεμάς άλλο δηλαδή την Ορθοδοξία, και ο Θεός, λέει, αύριο θα σου δώσει την νίκη απέναντι στους Γότθους». Ο Θεός, δηλαδή, ένα φοβερό μήνυμα ότι παρά τις αθλιότητες που είχε κάνει σχεδόν για 20 χρόνια ο Βάλης, ο Θεός ήταν πρόθυμος να τον συγχωρήσει και να του δώσει και την νίκη στη μάχη που θα γινότανε. Εκείνος όμως ο ξεροκέφαλος τον έδιωξε κακήν κακό στον Άγιο Ισαάκιο, και αν θυμάμαι καλά, όπως το λέει στο βίο του, του απάντησε: «Εγώ θα φύγω, αλλά και εσύ δεν πρόκειται ποτέ να γυρίσεις ξανά στην Κωνσταντινούπολη, ούτε στο σπίτι σου, ούτε τίποτα». Λοιπόν, και δυστυχώς την επόμενη μέρα που έγινε η μάχη της Ανδριανούπολης, καταστράφηκαν τα 2/3 του Βαλκανικού Ρωμαϊκού στρατού. Σχεδόν διαλύθηκε ο Ρωμαϊκός στρατός των Βαλκανίων από την ανοησία και την αλαζονία και την ασέβεια αυτού του αυτοκράτορα, του Βάλεντα. Όπως η αρχαία η Αίγυπτος βασανίστηκε ολόκληρη η χώρα από τον ανόητο Φαραώ που δεν άφηνε το Μωυσή, θυμόμαστε, με τις 10 πληγές, το ίδιο αντίστοιχα συμβαίνει και στη μετάχριστον εποχή με τον Βάλεντα. Η ασέβεια ενός βασιλιά οδηγεί στην καταστροφή ολόκληρο λαό, ολόκληρη χώρα. Αυτό το τονίζω συνέχεια για να συγκρίνουμε και με το σήμερα, τι βιώνουμε στην Ελλάδα. Λοιπόν, έτσι λοιπόν ήταν μια από τις μεγαλύτερες καταστροφές που έπαθε ο Ρωμαϊκός στρατός, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, και όλα τα μέλη του στρατού. Ήταν Έλληνες στρατιώτες, ήταν Θρακιώτες, ήταν Βαλκάνοι, οτιδήποτε. Ήταν μια απίστευτη καταστροφή. Ο ίδιος ο Βάλης σκοτώθηκε στη μάχη και υπάρχει μια μαρτυρία που λέει ότι τον έπιασαν ζωντανό οι Γότθοι, τον έκλεισαν μέσα σε έναν αχυρώνα και του έβαλαν φωτιά, τον έκαψαν ζωντανό. Αυτό ήταν το τραγικό τέλος, το φρικτό τέλος του ασεβούς αυτοκράτορα. Και έτσι λοιπόν από εκεί και πέρα η βαλκανική χώρα, τα βαλκανικά εδάφη της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας ήταν στα χέρια των Γότθων. Και αρχίζουν πάρα πολλά βάσανα από τότε και αμέσως για να μπαλώσουν την κατάσταση που κινδύνευε το ανατολικό τμήμα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας να καταστραφεί, να διαλυθεί και να κατακτηθεί από τους Γότθους, κάλεσαν επειγόντως τον μεγάλο αυτοκράτορα τον Θεοδόσιο να αναλάβει εκείνος αυτοκράτορας και να σώσει την κατάσταση, ό,τι μπορούσε να σώσει μετά από αυτή την απίστευτη καταστροφή. Λοιπόν, πάρα πολλά γεγονότα δυσάρεστα έγιναν από τότε. Το βασικότερο είναι ότι επειδή δεν υπήρχε πλέον βαλκανικό στρατό στην πράξη για να σώσει, να προστατεύει τα ρωμαϊκά εδάφη και την ίδια την πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη, αναγκάστηκε συνέχεια ο Θεοδόσιος να συμβιβαστεί με τους Γότθους, να τους εντάξει στο ρωμαϊκό στρατό, στη ρωμαϊκή διοίκηση. Πολλοί Γερμανοί, έτσι, Γότθοι στρατηγοί
έγιναν αντίστοιχα διοικητές του Ρωμαϊκού στρατού σε μεγάλες ελληνικές πόλεις. Κάπως έτσι έγινε και στη Θεσσαλονίκη τότε αυτό το τραγικό γεγονός, η σφαγή των Θεσσαλονικαίων, καθώς οι Γότθοι που εγκαταστάθηκαν σε ελληνικές πόλεις, στις μεγάλες ελληνικές πόλεις των Βαλκανίων, στα Νότια Βαλκάνια πλέον, φέρονταν με πολύ άσχημο τρόπο στο ελληνικό στοιχείο, και μία από τις περιπτώσεις που έγινε λαϊκή εξέγερση ήταν και στη Θεσσαλονίκη λίγα χρόνια μετά, και η αφορμή ήταν αυτή η καταπίεση που ένιωθε ο απλός ελληνικός λαός της εποχής από τους Γερμανούς που έπαιζαν το ρόλο του στρατού και της αστυνομίας. Το ίδιο έγινε και στην Κωνσταντινούπολη, όπου έτρεχε αργότερα ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, αφού πέθανε ο Θεοδόσιος και ήρθε ο γιος του ο Αρκάδιος, φοβόταν ο Αρκάδιος να αντιμετωπίσει τον τότε Γότθο στρατηγό, που απειλούσε συνέχεια τους Έλληνες της Κωνσταντινούπολης, και έτρεχε να τον συναντήσει και να τον κατευνάσει ο ίδιος ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Θα τα βλέπουμε και στο βίο του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου. Και στην Κωνσταντινούπολη έγινε αντίστοιχα κάτι παρόμοιο με τη Θεσσαλονίκη, εξέγερση δηλαδή του ελληνικού στοιχείου ενάντια στους Γότθους, αλλά εκεί, επειδή ήταν διαφορετικές οι αναλογίες, ήταν λίγοι οι Γότθοι και πολύ περισσότερο εννοείται οι Έλληνες, εκεί μαθαίνουμε ότι έγινε ένα άλλο, βέβαια, οπωσδήποτε θλιβερό γεγονός. Επαναστάτησαν οι Έλληνες πλέον εναντίον ξανά των Γότθων. Οι Γότθοι κυνηγημένοι, τις οικογένειές τους είχαν κλειστεί, λέει, σε ένα ναό της Κωνσταντινούπολης, και οι εξεγερμένοι Έλληνες πήγαν και έβαλαν φωτιά στο ναό και έκαψαν και την εκκλησία, έκαψαν και όλους τους Γότθους που είχαν καταφύγει μέσα στο ναό για να σωθούν. Γίνονταν δηλαδή τραγικά γεγονότα εκείνα τα χρόνια, το ένα κακό μετά το άλλο, εξαιτίας της αφροσύνης και της ανοησίας αυτών των αυτοκρατόρων, που έπαιρναν στο λαιμό τους ολόκληρους λαούς. Και να ολοκληρώσουμε για απόψε με έναν άλλο ακόμα Βαλκάνιο αυτοκράτορα, ο οποίος ήταν ο Άγιος Μαρκιανός, ο οποίος ανέλαβε αμέσως μετά το θάνατο του μικρού Θεοδόσιου του Δεύτερου, ο οποίος δυστυχώς ήταν ένας από τους πιο ανάξιους αυτοκράτορες, δεν είχε καθόλου ηγετικές ικανότητες, είχε αναλάβει και μικρό παιδί το θρόνο, γιατί ο πατέρας του πέθανε σε νεαρή ηλικία, ο ίδιος ανέλαβε μικρός, είχε έναν πρωθυπουργό, θα λέγαμε, τον Χρυσάφιο, ο οποίος έκανε ό,τι ήθελε, έκανε κουμάντο εκείνος ουσιαστικά, και ο Θεοδόσιος δεν ήξερε που πάνε τα τέσσερα διοικητικά, μέχρι που έκανε και το τραγικό λάθος, λίγο πριν από το τέλος του, να συγκαλέσει και τη Λυστρική Σύνοδο στην Έφεσο, θυμόμαστε από την εκκλησιαστική ιστορία, το 449 π.Χ., ένα χρόνο πριν πεθάνει, όπου δικαίωσε την αίρεση του μονοφυσιτισμού και καταδίκασε την Ορθοδοξία. Και ευτυχώς μας λυπήθηκε εκείνα τα χρόνια ο Θεός και έστειλε πραγματικά αυτόν τον άξιο, φρακιώτη πάλι, Βαλκάνιο αυτοκράτορα, τον Μαρκιανό, ο οποίος ανέλαβε το 451 μετά Χριστόν, αμέσως συγκάλεσε την Τέταρτη Οικουμενική Σύνοδο για να επαναφέρει την Ορθοδοξία και να καταδικάσει τον μονοφυσιτισμό, και βλέπουμε αντίστοιχα στο πρόσωπο του Μαρκιανού
πόσο πολλά μπορεί να προσφέρει ένας ενάρετος και χαρισματικός ηγέτης. Όταν πέθανε ο Θεοδόσιος ο δεύτερος το 450, τα Βαλκάνια πλέον και γενικότερα η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία βρισκόταν σε τραγική κατάσταση. Διότι, όπως είπαμε, οι Ούνοι είχαν κάνει την εμφάνισή τους και εκείνα τα χρόνια είναι που ανέλαβε την εξουσία των Ούνων, ο βασιλιάς των Ούνων έγινε ο περίφημος Ατήλας. Ο Ατήλα είχε την έδρα του κάπου στην Ουγγαρία, στη Βόρεια Βαλκανική, και κάθε τόσο μάζευε το στρατό, είχε μαζί του και εκτός από τους δικούς του τους καβαλάριδες. Είχε και τους Γότθους για πεζικό, τους Γερμανούς, ένας πολυάριθμος λοιπόν και μεικτός στρατός. Κατέβαινε λοιπόν από την Ουγγαρία και θέριζε στην κυριολεξία τα Βαλκάνια, τις βαλκανικές πόλεις, τα χωριά, την Ύπαιθρο, λαιλατούσε, κατέστρεφε, ανενόχλητος. Ο Θεοδόσιος κρυβόταν πίσω από τα τείχη της. Το μόνο που κατάφεραν να κάνουν εκείνα τα χρόνια είναι να χτίσουν, να μεγαλώσουν τα τείχη της Κωνσταντινούπολης για να σώσουν την Κωνσταντινούπολη από μια ενδεχόμενη πολιορκία, από τον Ατήλα και τους Ούνους. Λοιπόν, και το μόνο που έκανε ο Θεοδόσιος είναι κάθε τόσο να δίνει τεράστια χρηματικά ποσά, να πληρώνει σε χρυσά νομίσματα το στρατό του Ατήλα για να μαζεύει τους Ούνους, να γυρίζει πίσω στην Ουγγαρία και να σταματά να λαιλατεί τα Βαλκάνια. Έτσι λοιπόν ήταν και βλέπουμε το εξής θλιβερό. Τα Βαλκάνια, τα οποία όλα τα προηγούμενα χρόνια, όπως είπαμε, αναδείκνυαν στρατιώτες και στρατηγούς, ήταν το πιο μαχητικό κομμάτι της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Λόγω της ανικανότητας των αυτοκρατόρων κατάντησε το πιο αδύναμο, το πιο ξέφραγο αμπέλι θα λέγαμε του Ρωμαϊκού κράτους και έκαναν ό,τι ήθελαν. Από τότε λοιπόν άρχισαν μαζικά οι μεγάλες πλέον καταστροφές στα Βαλκάνια και σε ανθρώπινο δυναμικό και σε φυσικούς πόρους λόγω των ατέλειωτων λαιλασιών, και οι ιστορικοί της περιοχής, της εποχής περιγράφουν, ας πούμε, ότι περνούσαν ιδίως τα σύνορα με το Δούναβι, περνούσαν χιλιόμετρα ολόκληρα, περπατούσαν και το μόνο που έβλεπαν ήταν πτώματα, καμένα χωριά, κατεστραμμένα χωράφια, μια εικόνα βιβλικής καταστροφής. Όπως είπαμε, στα Βαλκάνια, τα οποία είχαν τους πιο δυναμικούς στρατιώτες. Αλλά όταν δεν υπάρχει ένας αρχηγός να συντονίζει όλους αυτούς τους γενναίους στρατιώτες, δεν υπάρχει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Και με το που ανέλαβε λοιπόν ο Άγιος Μαρκιανός, το πρώτο πράγμα που έκανε, ενώ ήταν όλα υποδιάλυση, εκείνος είχε το θάρρος, είχε και την ορθόδοξη πίστη και έστειλε μήνυμα στον Ατήλα ότι δεν πρόκειται να του ξαναδώσει ούτε ένα χρυσό νόμισμα από όσα ζητούσε σαν φορολογία για να μην κάνει επιθέσεις, για να εξαγοράζουν, ας πούμε, οι Ρωμαίοι την ειρήνη με τον Ατήλα. Και μάλιστα του έγραψε, αν θυμάμαι καλά, ότι οι Ρωμαϊκοί λεγεώνες, λέει, ο Ρωμαϊκός στρατός είναι πολύ πιο δυνατός, λέει, από τους δικούς σου καβαλάριδες, και άμα θέλεις, λέει, έλα στην Κωνσταντινούπολη να αναμετρηθούμε, να δούμε ποιος είναι πιο γενναίος. Μια απίστευτη επιστολή που τρελάθηκε ο Ατήλας μόλις την έλαβε, και το αποτέλεσμα ήταν ότι το έβαλε στα πόδια στην κυριολεξία. Τα μάζεψε και έφυγε και στράφηκε προς τη Βόρεια Ιταλία και την Γαλλία και συνέχισε εκεί τις επιθέσεις του πλέον μέχρι που πέθανε λίγα χρόνια μετά, από το 451 έως το 454, μου πέθανε ο Ατήλα και λυτρώθηκε η Ευρώπη από αυτή τη μάστιγα. Λοιπόν, δυστυχώς ο Άγιος Μαρκιανός έζησε μόνο
έμεινε μόνο 6 χρόνια στο θρόνο. Πέθανε εκείνος σχετικά νέος το 457, από το 451 μέχρι το 457. Μέσα σε αυτά τα λίγα χρόνια κατάφερε να ανασυγκροτήσει αμέσως το ρωμαϊκό στρατό, που ήταν υποδιάλυση και κατά βάση με Γερμανούς μισθοφόρους λειτουργούσε ο ρωμαϊκός στρατός. Κατάφερε να ανορθώσει την οικονομία από εκεί που όλα τα λεφτά του κράτους πήγαιναν για να πληρώνονται οι ούνοι του Αττήλα. Κατάφερε να ανακουφίσει ιδίως τους βαλκανικούς πληθυσμούς που είχαν μαρτυρήσει στην κυριολεξία όλα τα προηγούμενα χρόνια, και θα έπρεπε πραγματικά στα βιβλία της ιστορίας να αφιερώνονται πολλές σελίδες σε αυτόν τον άξιο και αυτοκράτορα και βασιλιά, αλλά και άγιο της Εκκλησίας, ο οποίος, όπως είπαμε, στήριξε και την Ορθόδοξη πίστη με το να συγκαλέσει την Τέταρτη Οικουμενική Σύνοδο και να επαναφέρει την Ορθοδοξία, διώκοντας πλέον το μονοφυσιτισμό. Κρίμα που δεν έζησε περισσότερα χρόνια, αλλά έστω και αυτά τα λίγα χρόνια τον αξίωσε ο Θεός να πάρει το θρόνο της Κωνσταντινούπολης, έκανε στην κυριολεξία πράγματα και θάματα. Και στην ιστορία ουσιαστικά έμεινε πολύ περισσότερος γνωστός αργότερα ο αυτοκράτορας ο Ιουστινιανός, ενώ κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον ο Μαρκιανός ήταν κατά πολύ ανώτερος του Ιουστινιανού. Ήταν πολύ πιο πετυχημένος, πολύ πιο διορατικός, έτσι, πολύ μεγαλύτερη διάβγεια και πιο σωστή ορθόδοξη πίστη από τον Ιουστινιανό, ο οποίος έκανε κατά καιρούς τραγικά λάθη. Ο Μαρκιανός αποδείχτηκε πολύ ανώτερος, αλλά τα βιβλία της ιστορίας, βλέπετε, ουσιαστικά τον έχουν βάλει στο περιθώριο και προβάλλεται πολύ περισσότερο ο Ιουστινιανός ή άλλοι αυτοκράτορες. Ενώ κατά τη γνώμη μου ήταν τους καλύτερους αυτοκράτορες όλων των εποχών, τουλάχιστον για τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ο Άγιος Μαρκιανός, ένας ακόμα, όπως είπαμε, Θρακιώτης, Βαλκάνιος αυτοκράτορας. Και αφού πέρασε λοιπόν και η Φρίκη με τους Σούνους και τον Αττήλα, κάπως έτσι συνοπτικά τελειώνει και ο 5ος αιώνας, και μετά τον 6ο αιώνα συνεχίζουμε με τους Βαλκάνιους αυτοκράτορες. Αργότερα είναι ο Αναστάσιος, ο οποίος δυστυχώς ήταν αιρετικός και ήταν από το Δυράχη, από την Επίδαυνο, τη σημερινή Αλβανία δηλαδή. Ο Αναστάσιος, η καταγωγή του αυτοκράτορας, και μετά ανέλαβε ο Ιουστίνος και ο ανιψιός του ο Ιουστινιανός, ο περίφημος Ιουστινιανός. Και ο Ιουστίνος και ο Ιουστινιανός ήταν γεννημένοι, αν θυμάμαι καλά, κάπου στα σημερινά βόρεια Σκόπια. Και αυτοί λοιπόν είναι από τους τελευταίους πια θρακιώτες αυτοκράτορες, που εννοείται βέβαια δεν έχουν καμία, να το πω έτσι, θρακική συνείδηση, έχουν καθαρά ρωμαϊκή συνείδηση. Ιδίως ο Ιουστινιανός το παράκανε λίγο με τη ρωμαϊκή του συνείδηση, που έβαλε σαν όνειρο της ζωής του να καταλάβει τη Ρώμη, ας πούμε, και να ξαναφέρει τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία στο αρχαίο μεγαλείο, ας πούμε. Αλλά αυτά θα τα δούμε πλέον στην επόμενη συνάντηση. Λοιπόν, να δούμε αν υπάρχει κάποια απορία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Πάτερ. Εγώ ευχαριστώ. Κάποια ερώτηση μήπως, αδερφές μου? Πάτερ, ευλογείτε. Ο Γιώργος είμαι. Κύριε, γεια σου Γιώργο. Παπουλάκο, σχετικά με τον Ιουστινιανό, θα μπορούσατε να μας πείτε 2 λόγια περισσότερα? Ναι, θα πούμε βέβαια πιο αναλυτικά στην επόμενη συνάντηση.
Ο Ιουστινιανός ήταν ίδια περίπτωση με όλους τους προηγούμενους, δηλαδή σχεδόν Βαλκάνιους, έτσι, θρακιώτες αυτοκράτορες. Δηλαδή, ο θείος του πρώτα απ' όλα, και ο ίδιος ο Ιουστινιανός και ο θείος του, ο Ιουστίνος, μας λένε ότι ήταν, ιδίως ο θείος του, ήταν, λέει, ένας απλός χωριάτης, ας πούμε, κάπου εκεί στα Σκόπια, στη Νότια Σερβία, κάπου εκεί είχε γεννηθεί, που όπως οι περισσότεροι θρακιώτες, όπως έχουμε πει, έμπαιναν στο Ρωμαϊκό στρατό για να κάνουν καριέρα και να αφήσουν το χωριό και τις δυσκολίες που είχαν, τη φτώχεια, ας πούμε, και τις δυσκολίες που είχαν. Και πήγανε, λέει, στην Κωνσταντινούπολη, και εκεί, σαν νεοσύλλεκτοι στρατιώτες, εκεί αμέσως, λέει, διαπίστωσαν ότι ήταν ένας πολύ γενναίος στρατιώτης και μεγαλόσωμος, ας πούμε, δυναμικός, με ικανότητες, ο Ιουστίνος, και αμέσως ανέβηκε πολύ γρήγορα στα αξιώματα του Ρωμαϊκού στρατού, μέχρι που το 518 έγινε και αυτοκράτορας, ανέλαβε αυτοκράτορας. Ο Ιουστινιανός αντίστοιχα δεν ήταν, παρόλο που ήταν από την ίδια οικογένεια, την ίδια περιοχή, ήταν ουσιαστικά περισσότερο άνθρωπος των γραμμάτων, της φιλοσοφίας. Έτσι θαύμαζε, ξέρω, τους μεγάλους, έτσι, αρχαίους Ρωμαίους αυτοκράτορες. Δεν ήταν άνθρωπος, έτσι, σαν τους προηγούμενους, με στρατιωτικές ικανότητες. Ποτέ δεν εντάχθηκε ούτως ή άλλως στο Ρωμαϊκό στρατό. Απλά είχε την τύχη να έχει το θείο του, ας πούμε, να φτάσει ο θείος του να γίνει και αυτοκράτορας. Και ήταν περισσότερο της θεωρίας άνθρωπος. Και οι δύο μιλούσαν λατινικά, ελάχιστα, δηλαδή αναγκάστηκαν, ας πούμε, να μάθουν στην πράξη ελληνικά, γιατί στην Κωνσταντινούπολη ήταν σχεδόν όλοι οι Έλληνες. Εκ των πραγμάτων έπρεπε να μάθουν να μιλάνε και ελληνικά. Και κάπως έτσι, μετά τον θάνατο του θείου του, ανέλαβε ο Ιουστινιανός αυτοκράτορας, και όπως είπαμε, είχε καθαρά, παρά όπως είπαμε, την καταγωγή και όλα τα σχετικά, το παρελθόν του, ένιωθε Ρωμαίος αυτοκράτορας και οραματιζόταν πώς θα αναστήσει την μισοπεθαμένη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, δηλαδή το δυτικό κομμάτι της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, που είχε πέσει σχεδόν εξ ολοκλήρου σε χέρια γερμανικών λαών, κατά τη διάρκεια του 5ου αιώνα. Λοιπόν, είχε στο μυαλό του αυτό, αλλά έκανε δυστυχώς τραγικά λάθη. Ενώ ήταν ο ίδιος, είχε μελετήσει, του άρεσε πολύ η Ορθόδοξη θεολογία, μελετούσε τις γραφές, έτσι, πατέρες της Εκκλησίας. Έκανε τραγικά, κατανοώ, δηλαδή λάθη που δεν μπορώ να τα καταλάβω. Ας πούμε, για ένα διάστημα είχε προσπαθήσει να επιβάλλει χριστιανικό βάπτισμα σε όλους τους πληθυσμούς της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, ακόμα και στους Εβραίους. Προσπάθησε ακόμα να υποχρεώσει με νόμο τους Εβραίους να βαπτίζονται. Το οποίο είναι αδιανόητο, βέβαια, γιατί ο Χριστός άλλα διδάσκει. Λέει, όστις θέλει ο πίσω μου λυθεί. Δεν λέει, βουτήχτε τους στην κολυβήθρα, θέλουν δεν θέλουν. Δηλαδή έκανε πράγματα που πραγματικά δεν μπορούμε να καταλάβουμε πώς σκεφτόταν. Και έπαιρνε τέτοιες αποφάσεις. Με τους μονοφυσίτες, ας πούμε, μία ήταν εχθρικός, κήρυσε διωγμούς, την άλλη γινόταν πάρα πολύ φιλικός, μέχρι σε βαθμό να ξεφεύγει και εκείνος, να κινδυνεύει να ξεφύγει από την Ορθόδοξη πίστη. Γενικά, για να πω την αλήθεια, ο Ιουστινιανός, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, δεν ήταν από τους καλύτερους Ρωμαίους αυτοκράτορες. Ίσως ήταν περισσότερο τυχερός, με την έννοια ότι κατάφερε όντως να
να κάνει αυτά που έκανε, δηλαδή να χτίσει την Αγία Σοφιά, να επαναφέρει στη Ρωμαϊκή εξουσία ένα κομμάτι της παλαιάς Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, να ζήσει πάρα πολλά χρόνια. Είναι από τους λίγους αυτοκράτορες που έφτασαν μέχρι τα βαθιά γεράματα και πέθαναν με φυσικό θάνατο. Ήταν σχεδόν 50-55 χρόνια αυτοκράτορας. Αν όχι περισσότερο, δεν θυμάμαι ακριβώς συνολικά πόσα χρόνια αυτοκράτορας διετέλεσε. Δηλαδή, με τη λαϊκή έννοια περισσότερο τυχερός ήταν σε κάποια πράγματα παρά ικανός. Και το άλλο είναι ότι άλλαζε συνέχεια γνώμη. Είχε αυτόν τον ταλέπορο, το στρατηγό, το Βελισσάριο, που και αυτό στρατιώτης ήταν. Ο Βελισσάριο μου φαίνεται κάπου από τα σύνορα Βουλγαρίας και Σκοπίων. Κάπου εκεί είχε γεννηθεί ο Βελισσάριος. Μία τον εμπιστευόταν, μία του έμπαινε στο μυαλό ότι θέλει να του φάει το θρόνο και θέλει να επαναστατήσει και να γίνει εκείνος αυτοκράτορας στη θέση του Ιουστινιανού. Μία τον ανακαλούσε στην Κωνσταντινούπολη, μία τον ξαναέστελνε. Δηλαδή, και ιδίως αυτά τα λάθη βέβαια κόστησαν και χιλιάδες ανθρώπινες ζωές. Ιδίως όταν ξεκίνησε η προσπάθεια να επανακτήσουν την Ιταλία. Ο Βελισσάριος θα μπορούσε με 2-3 μάχες, με τις εξαιρετικές ικανότητες που είχε, να κατακτήσει την Ιταλία και να τελειώσει η υπόθεση, αλλά με την έλλειψη εμπιστοσύνης που του είχε ο Ιουστινιανός, τελικά οδηγήθηκε σε έναν πόλεμο με τους Γότθους, τους Οστρογότθους της Ιταλίας για κάπου 15-20 χρόνια, όπου ήταν στην κυριολεξία καταστροφικός, ας πούμε. Πολλά λάθη, δηλαδή πολλά λάθη, σίγουρα και μεγάλες επιτυχίες βέβαια, αλλά αν συγκρίνουμε δηλαδή τον Άγιο Μαρκιανό και τον Ιουστινιανό, κατά τη γνώμη μου είναι πολύ ανώτερος ο Μαρκιανός. Μακάρι ο Άγιος Μαρκιανός να είχε ζήσει, δηλαδή να ήταν αυτοκράτορας για 50 και 60 χρόνια όπως ήταν ο Ιουστινιανός, θα είχαμε μια πολύ διαφορετική ιστορία σίγουρα από ό,τι τελικά εξελίχθηκε. Εντάξει, αυτά σε γενικές γραμμές, θα το δούμε και στην επόμενη συνάντηση. Και θα δούμε πώς μετά, από τα γεγονότα, μετά από την εποχή του Ιουστινιανού και έπειτα, πώς αλλάζουν οι ισορροπίες στα Βαλκάνια και για πρώτη φορά μπαίνουν και οι σλαβικοί λαοί. Πώς εμφανίζονται για πρώτη φορά στα Βαλκάνια οι Σλάβοι. Και περνάμε στη νέα φάση πλέον των Βαλκανίων, που ουσιαστικά φτάνει μέχρι σήμερα. Από εδώ και πέρα δηλαδή έχουμε να πούμε πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία για την εξέλιξη της βαλκανικής ιστορίας. Ευχαριστώ, Πάτερ. Παρακαλώ. Συντηρούν τη μνήμη του τα έργα, τα μεγαλοεπίβολα έργα του Ναΐ κλπ. Συντηρούν τη μνήμη του. Είναι ένας έξυπνος τρόπος να συντηρείται η μνήμη των αυτοκρατόρων. Ναι, καλά, σίγουρα. Μόνο η Αγία Σοφία, ας πούμε, διατηρεί για πάντα, ας πούμε, τη μνήμη του Ιουστινιανού σε παγκόσμιο επίπεδο. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Μάλλον όχι. Από τα πούμε το διευχόν, να κλείσουμε και για απόψε. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.